Pizza challenge. Ποιος θα φάει πιο πολλά και πιο γρήγορα κομμάτια. Πάμε. Οκ. Μπορώ. Όχι. Στο είπα, δεν γίνεται. Περίμενε, είπες να περιμένει. Όχι, Να ελέγχω. τον έχω ένα κομμάτι μπροστά. Τα κομμάτια είναι 9. Πρέπει να μην μου προλάβει να φάει πρώτους 5. Δεν έχω ξαναδεί πιο αργό challenge. Και τι να κάνω από εκεί. One eternity later. Λοιπόν, επειδή καήκαμε λίγο πριν, φανάμε στη σοπαλία μας στο 1-1. 3, 2, 1, πάμε. Ο Πάνος έχει δώσει. Τι να τρέξω από δεύτερος. Δεν είχαμε βάλει τους κανόνες ότι θα τρώμε και 2-2. Μου την έφερε. Όποιος θα φάει πιο γρήγορα, δεν είχαμε κανόνες. Εγώ ξέρω ότι κέρδισα. Να σου πω κάτι. Δεν στεναχωριέμαι. Δίπλα σου χάνεις το φαγητό και δίνεις την αγάπη. Από ό,τι φαίνεται, ούτε και κερδίζεις.